Μη θα πέσω. Μας παρέμβει, δεν μας αφήνουν να συγκεντρωθούμε. Ειδικά εσύ τώρα που μίλησες το... Ναι, έβαψες. Ωραία, πάμε μπροστά, πάμε μπροστά. Άντε κατούλες. Μιαου. Γίνετε γεράκια, αλλάξτε κατηγορία. Νομίζω θέλω να αλλάξω από εκεί, να κουράσω λίγο το άλλο το χέρι. Κάνε περιστροφή του κόσμου. Δεν με βολεύει, θα πάει μέση. Αυτό είναι το έντονο σας. Αυτό είναι το έντονο μας. Πάμε, πάμε ρε, πάμε. Το γεράκι χτυπάμε. Κάντε τόπο. Πάμε μπροστά, πάμε. Ωραία παιδιά, Θες να αλλάξουμε θέσεις. Το. Μη μας κοιτάτε, δεν λέτε. Δεξιά πίσω. Δεξιά πίσω. δεξιά πίσω. Στοπ. Ωραίο ήταν αυτό. Καλό, Εντάξει. Με δυο κουπτές την ίσχυαξα.